Γεια σας και καλώς ήρθατε στο WhatsApp Guys για άλλη μια φορά. Λοιπόν, καλό ήταν αυτό. Τέλος πάντων, λοιπόν, σήμερα έχω να σας παρουσιάσω ένα ρολόι από την εταιρεία Timex Q Reissue επανέκδοση. Το πρώτο που κυκλοφόρησε ήταν το 1979. Είναι ένα ρολόι το οποίο θυμίζει το τότε, αλλά το έχουν φτιάξει και όπως και τότε. Λοιπόν, είναι κάπως περίπλοκο ή ίσως δεν είναι περίπλοκο. Θα γίνουν όλα κατανοητά με το που γυρίσει η κάμερα. Λοιπόν, να γυρίσει η κάμερα για να δείτε επιτέλους τι εννοώ. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε πρώτα με το κουτί. Για τα λεφτά που έχει, νομίζω το πακετάρισμα είναι αρκετά καλό. Λοιπόν, έχει αυτό το εξωτερικό και μέσα κρύβει το κουτί το άλλο, το οποίο το έχω και ανάποδα. Ας το γυρίσουμε, Timex. Και εδώ μέσα έχει το ρολόι και εδώ πέρα έχει κάποια πράγματα για τη σειρά Q. Κάποιες πληροφορίες, πάρα πολύ καλό αυτό. Λοιπόν, ας φύγει το κουτί και ας έρθει το ρολόι. Ορίστε το ρολόι Timex Q Reissue δεκαετία 70. Κυκλοφόρησε το 1979. Ένα πραγματικά υπέροχο ρολόι και γιατί να μην είναι άλλωστε, εφόσον οι διαστάσεις του το καθιστούν και πολύ άνετο στον καρπό. Λοιπόν, με 38 mm διάμετρος του, 12,1 το πάχος του, 44,6 το μήκος του και 18 mm το λουράκι του και μόλις 86 γραμμάρια το βάρος του. Λοιπόν, όπως είπα, οι διαστάσεις το καθιστούν πάρα πολύ άνετο, είναι ελαφρύ και κάθεται στον καρπό πάρα πολύ ωραία. Θα το δείτε αυτό έπειτα. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε με το καντράν του. Λοιπόν, στο 3 έχουμε διπλό παράθυρο το οποίο έχει την ημέρα και την ημερομηνία και είναι σε λευκό περίγραμμα. Λοιπόν, και οι δείκτες είναι τυπωμένοι, βασικά όλο το dial είναι τυπωμένο και έχουν και λίγο φόσφορο μέσα, θα το δείτε σε λίγο αυτό. Η κάσα του, όσο και το bezel εδώ γύρω είναι από ατσάλι, ενώ το ένθετο είναι από αλουμίνιο. Να ξέρετε ότι εδώ πέρα δεν κάναν το τυπικό 60 ή 120 κλικ. Το bezel είναι διπλής κατεύθυνσης, είναι bi-directional, πάει και από εδώ και από εκεί, εδώ δεν έχουμε κλικ. Πάει απαλά και ανάλογα στη δύναμη που θα του βάλεις, έτσι θα πάει και η στεφάνη. Λοιπόν, πάρα πολύ ωραίο, είναι σε μαύρο και πράσινο από κάτω. Η κάσα είναι από ατσάλι και γυαλισμένη και έχουμε γυαλισμένες επιφάνειες στο πλάι. Η κορώνα του δεν είναι υπογεγραμμένη, εδώ φαίνεται καλύτερα. Εδώ πέρα είναι βουρτισμένο εδώ πέρα ακριβώς και είναι οριζόντιο το βουρτισμά του, όπως και εδώ, αρκετά καλό. Λοιπόν, το μπρασελέ του είναι λίγο πακέτο γιατί πιάνει τρίχες, θα το δείτε και μετά αυτό. Είναι το ίσως το μόνο αρνητικό που μπορώ να βρω. Είναι από 21,6 και καταλήγει στο 16, αλλά εδώ πέρα τα lags μέσα είναι 18 mm, οπότε θα μπορείτε να βρείτε λουράκι στην αγορά, δεν θα έχετε κανένα πρόβλημα. Πίσω η κάσα του είναι βιδωτή, εδώ έχει 1, 2, 3, 4 βίδες. Λοιπόν, Timex 377 η Cell, μέσα βρίσκουμε μπαταρία η οποία είναι της Seiko, εδώ γράφει το μοντέλο του EW2U 60900, έχει συναμολογηθεί στην Κίνα, είναι όλα από ατσάλι και ότι είναι αδιάβροχο στα 50 μέτρα. Λοιπόν, εδώ πέρα είναι η μπαταρία του, όπου με ένα κέρμα βάζεις και το ανοίγεις και αλλάζεις την μπαταρία. Το έχουν και κάποια Swatch αυτά ή όλα τα Swatch, αν δεν απατώμε. Λοιπόν, για τα 190 ευρώ που έχει τώρα στο Scrooge να πούμε ότι είναι λίγο τσιμπημένο, αλλά αυτός που θα πάρει όμως αυτό το ρολόι και θα τολμήσει να το πάρει, τι εννοώ, δηλαδή ξέρει τι παίρνει. Παίρνει σε ένα ρολόι το οποίο θυμίζει 1979 και είναι φτιαγμένο όπως τότε το 1979. Λοιπόν, αλλά κατά τη γνώμη μου είναι πάρα πολύ ωραίο το ρολόι όμως. Είναι καλό, έχει αυτή τη ρετρό την αισθητική. Ξεχάσαμε να πούμε ότι το κρυσταλλό του είναι θολωτό και είναι ακριλικό. Είναι κοντά 2,8 mm από την επιφάνεια. Βασικά θέλω να μου πείτε στα σχόλια αν σας αρέσει και αν θα το πρενάτε. Να ξέρετε όμως ότι σε σχέση με κάποια άλλα Timex, τα οποία μάλλον ακουγόταν αυτό το τικ, τικ, τικ τα δευτερόλεπτα, εδώ να ξέρετε ότι δεν θα έχετε κανένα πρόβλημα σε αυτό. Μόνο να το βάλετε κοντά στο αυτί σας, τελείως κοντά στο αυτί θα ακούσετε το τικ. Αλλιώς θα περνάει απαρατήρητο, δεν θα το ακούτε καθόλου. Δεν θα σας ενοχλεί βασικά καθόλου, ούτε θα ξεσηκώνει τη γειτονιά ολόκληρη.
Λοιπόν, να το βάλω μια πάνω μου να δείτε πως είναι. Από εδώ το ανοίγεις με ένα εργαλείο και ρυθμίζεις το μπρασελέ για να το φέρεις εσύ στα μέτρα σου. Γατζώνει εδώ και ασφαλίζει. Τι ήθελα να πω. 38 mm είπαμε η διάμετρος του 44,6, το καθιστά υπέροχο πάνω στον καρπό. Ο καρπός μου είναι 17,5. Να ξέρετε ότι όταν θα πάρετε 38 ή 36-38 mm ρολόγια, καλό είναι να μην τα παραγγέλνετε από το ίντερνετ και να σκάνε κατευθείαν και μετά να το μετανιώνετε. Καλό είναι να πηγαίνετε σε μαγαζί να το δοκιμάζετε. Πάρα πολύ ωραίο και όπως είπαμε, το μπρασελέ του καλό, άνετο, αλλά άμα το κάνεις αυτό, σου έχει ακούσει η γειτονιά, σου έχει πάρει τις τρίχες όλες, να το ξέρετε. Καλό είναι δηλαδή να το βάζετε σφιχτό παρά χαλαρό για να στραβάει τις τρίχες. Τι λέτε? Ωραίο είναι, κάθεται ωραία στο κάπου, Περιμένω σχόλια. Λοιπόν, για να δούμε, έχουμε κανένα λουράκι άλλο να βάλουμε. Ορίστε και με ένα δερμάτινο που βρήκα. Αλλά τώρα εντάξει, μην βλέπετε την αγκράφα. Εδώ πέρα. Απλά το βάλα για να δείτε πάνω κάτω πως είναι. Να έχετε μια ιδέα. Λοιπόν, καλά πάει και με αυτό. Λοιπόν, ας το βγάλουμε για να πάμε να δούμε φόσφορο. Λοιπόν, επιστρέψαμε. Έχει πάρει λίγο τα πάντα, όπως το βλέπετε. Για να το φορτίσουμε και λίγο με το φακό μας. Να δούμε τι γίνεται, πού μπορεί να φτάσει. Εντάξει, να ξέρετε, μην περιμένετε κάτι τρελό. 3, 2, 1, καμπουμ. Λοιπόν, σε 3 Super Luminova. Έχει παντού. Εντάξει, δεν έχει το bezel. Όπως βλέπετε. Εντάξει, 3, 4, 5 βία. Εκεί. Είπαμε, δεν είναι πολύ καλό το loom, είναι λίγο φτωχό. Όπως είπα και στην αρχή του βίντεο, το loom το κάναν όπως και τότε, δηλαδή εννοώ ότι είναι φτωχό. Το ακριλικό, το τζαμάκι του, το κρυσταλλό του το κάναν όπως και τότε, δηλαδή έχουν βάλει ακριλικό. Σε γενικές γραμμές, όπως ήταν τότε το ρολόι, το φτιάξαν και τώρα. Λοιπόν, ας ανοίξουμε φώτα να πούμε τελικές εντυπώσεις. Λοιπόν, τελικές εντυπώσεις. Με ένα loom φτωχό και ένα μπρασελέ το οποίο τραβάει τρίχες, στα 190 ευρώ που έχει τώρα στο Scrooge, νομίζω ότι είναι λίγο τσιμπημένα. Είναι λίγο τσιμπημένη τιμή. Να μου πεις, αν δεν είχε δηλαδή το loom, δεν ήταν φτωχό και το μπρασελέ του ήταν καλό, η τιμή θα ήταν κομπλέ, θα ήταν ok? Όχι, πάλι θα έλεγα ότι είναι τσιμπημένη τιμή. Η οθόνη είναι επανάγνωστη, δεν έχει πρόβλημα να δεις την ώρα καθόλου. Οι διαστάσεις του είναι μια χαρά, το καθιστούν φανταστικό στον καρπό πάνω, καθίστε πάρα πολύ ωραία στον καρπό. 38 mm είπαμε, η διάμετρος του, εδώ να το βλέπετε κιόλας, 44,6 το μήκος του, 12,1 το πάχος του και 18 mm το λουράκι του. Λοιπόν, όποιος το πάρει αυτό το ρολόι ξέρει τι παίρνει, δεν είναι το super wow, δεν είναι ρολόι πολυτελείας, ξέρει τι θα πάρει. Καλό είναι τέτοια είδους ρολόγια 38-36 mm, 340 αναλόγως το καρπό σας, καλό να τα δοκιμάζετε πριν τα αγοράσετε και ενώ μην τα πάρετε κατευθείαν από το ίντερνετ και μετά το μετανιώσετε. Για μένα θα πω ότι περνάει το πάσο, είναι μια χαρά το ρολόι, έχει μια vintage, μια ρετρό αισθητική. Για αυτούς που το γουστάρουν, βέβαια, γουστάρουν τη δεκαετία του 70, δεκαετία 80, νομίζω είναι μια χαρά. Θα αφήσω link στην περιγραφή για όποιον θέλει να το τσεκάρει. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Αν σας άρεσε τα γνωστά, τα έχουμε ξαναπεί πάρα πολλές φορές. Μέχρι την επόμενη φορά θέλω να είστε καλά και να προσέχετε. Γεια χαρά.